Τώρα θα τεντώσω τα νυχτά μου μπράτσα και στα ρεύματα μέσα που θα σχηματίσω δίχως να σημώσεις θα φανείς Ήρης Μαρία Νεφέλη. Πράσινη στα μεγάλα καταστήματα των νεωτερισμών, με νεξεδιά στα υπόγεια καφενεία, κόκκινη στις κηδείες των φτωχών και γαλάζια στον ύπνο των υπείων. Ήρης Μαρία Νεφέλη, με το νυχτικό του ανέμου υπταμένη και αποκοιμισμένη, σαν σε πίνακα της Λεωνόρα Φίνη, χρυσαλίδα του ύπνου μου. Τραον φιόρε κόλτο, ελάλτρο ντονάτο, λινεσπρινίμπιλε νούλα. Είσαι ωραία, σαν φυσικό φαινόμενο. Σ' ό,τι μέσα σου οδηγεί στο χέλι και στον αγριόγατο, είσαι η νεροποντή μέσα στις πολυκατοικίες, η θεόπεμπτη διακοπή του ρεύματος. Η αστρολογία θα προσέξει το κρεβάτι σου και θα στηρίξει τα προγνωστικά της στην απελπισία σου. Είσαι ωραία σαν απελπισία, σαν τη ζωγραφική που απεχθάνονται οι αστεί και θα την αγοράσουνε μεθαύριο με δισεκατομμύρια. Ήρης Μαρία Νεφέλη, με τη γοητεία του πισινού σου, όταν καθίζει ξάφνου ανύποπτα πάνω σε ένα ξηράφι. Μέρα τη μέρα ζω, που ξέρεις αύριο τι ξημερώνει. Τώρα μου χέρι τσαρακώνει τα λεφτά και τ' άλλο μου τα ισιώνει. Συλλογιστεί ποτέ το σταφύλι την ώρα που σε σχηματίζει ο έρωτας όπως τον σταλακτίτη ο χρόνος? Και το πορτοκάλι το έχεις δει να σαλεύει στα όνειρά σου, μια η Μαρία, δύο το νέο φεγγάρι. Το φύλωμα όλο ακόμη σκοτεινό, βαρύ από θάνατο που δεν επρόκαμε να ρεώσει. Τι σημαίνει να σε από σπίτι, όπως από πελέκι πεύκου ο Τζίτζικας? Πόσο εξίσου ασήμαντος και έτοιμος για χαμό και έτοιμος για διάρκεια μες στο χρυσό καιρό είσαι, παιδί που θα με πεις εμένα. Παίξα κοτάς, κάνε μου το φυτό, τη λίγα μου τον άνεμο,
έμπα στον ύπνο μιας παρθένας και φέρε μου το ρούχο της σαν σκύλος μες στα δόντια. Εάν όχι, τότε γάβγησε, γάβγησε πίσω από τη σκιά σου, όπως εγώ ζωή ολόκληρη μέσα στα μεσημέρια. Κατοίκησα μια χώρα που βγαίνει από την άλλη την πραγματική, όπως το όνειρο από τα γεγονότα της ζωής μου. Την είπα και αυτήν Ελλάδα και τη χάραξα πάνω στο χαρτί να την ευλέπω. Τόσο λίγη έμοιαζε, τόσο άπιαστη. Περνώντας ο καιρός, όλο και τη δοκίμαζα με κάτι ξαφνικούς σεισμούς, κάτι παλιές καθαρόαιμες θύελες. Άλλαζα θέσεις στα πράγματα να τα απαλλάξω από κάθε αξία. Μελετούσα τα ακίνηστα και την ερημική, να αξιωθώ να φτιάνω λόφους καστανούς, μοναστηράκια, κρίνες. Ως και ένα περιβόλι ολόκληρο έβγαλα, γιωμάτο εσπεριδοειδή, που μύριζαν Ηράκλειτο και Αρχίλοχο. Μα ήταν η ευωδία τόση που φοβήθηκα και έπιασα σιγά σιγά να δένω λόγια σαν διαμαντικά να την καλύψω τη χώρα που αγαπούσα. Μην και κανείς ειδεί το κάλος ή και υποψιαστεί πως ίσως δεν υπάρχει. Thank you.
σάπτουνε τα χέρια.